Λοιπόν, και να πάμε τώρα στο θέμα το εναλλακτικό. Να δούμε πώς μπορούμε να ζεσθενόμεθα εκτός σε ποιο θέμα? Το εναλλακτικό. Όχι για τις ΜΚΟ. Λοιπόν, για να δούμε πώς μπορούμε να ζεσθενόμεθα χωρίς το πετρέλαιο. Να έχουμε και άλλες πηγές πρώτης ύλης. Ναι. Λοιπόν, για πάμε λίγο να δούμε τη Σοφία. Και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, Σοφία. Χρόνια πολλά, Σοφία. Είμαστε εδώ μαζί με τον κύριο Κωνσταντινίδη. Ξέρουμε από τη Μετεωρολογική Υπηρεσία ότι τα φετινά Χριστούγεννα θα έχουμε ιδιαίτερως χαμηλές θερμοκρασίες. Επομένως, κάπως θα πρέπει να ζεσταθούμε. Και όπως πολύ σωστά είπες, Μανώλη, η μοναδική λύση δεν είναι το να κάψουμε πετρέλαιο. Μπορούμε να κάψουμε πολύ καλά και ξύλο και να κερδίσουμε και χρήματα. Μετά τη γούνα μας και το ξύλο τώρα. Λοιπόν, περισσότερα κύριε Κωνσταντινίδη, τι έχετε εσείς? Έχετε εσείς σόμπα που κάνει και που ζεσταίνει και το καλοριφέρ. Σόμπα που ζεσταίνει και το καλοριφέρ, τζάκι που ζεσταίνει και το καλοριφέρ, λέβηδες που ζεσταίνουν το καλοριφέρ και γενικά όλα τα εναλλακτικά καύσιμα. Να σας πω, το τζάκι που ζεσταίνει το καλοριφέρ το ξέραμε. Ναι. Είναι λίγο παλιό. Έχετε και σόμπα με ξύλα η οποία μπαίνει και ζεσταίνει τα νερά. Σωστά. Υπάρχουν προϊόντα. Συγγνώμη να κάνω μια διευκρίνηση. Και επιδαπέδια. Και επιδαπέδια, σωστά. Κυρίως επιδαπέδια που έχει χαμηλές θερμοκρασίες. Ακόμα πιο εύκολα, σωστά. Βρήκαμε τον άνθρωπό μας. Να τα, για πείτε μας κύριε Κωνσταντινίδη, αυτή είναι ελληνική σόμπα ή ξένη? Υπάρχουν και ελληνικές, υπάρχουν και ξένες. Εμείς κυρίως ασχολούμαστε με προϊόντα εισαγωγής. Για να το δούμε λίγο μεγάλο, αργίζει τον κύριο Κωνσταντινίδη. Εισαγωγής προϊόντα, μπράβο, ευχαριστούμε. Ναι, λόγω του ότι δίνουμε στόχο στην ποιότητα. Από εκεί και έπειτα όμως το ξύλο το οποίο το είχαμε ξεχάσει τα προηγούμενα χρόνια ξαναμπαίνει δυναμικά στη ζωή μας. Καλά, θα γυρίσουμε εκεί. Θέλω να μου πείτε το εξής, επειδή μας ενδιαφέρει όλους το θέμα αυτό. Έχουμε δηλαδή μια σόμπα, έτσι. Μάλιστα. Και αυτή η σόμπα έχει, ας υποθέσουμε, ένα μηχανισμό. Ωραία. Και βγάζει το ζεστό νερό από πίσω με κάποιο τρόπο. Σωστά. Και το διοχετεύει μέσα στα σώματα. Σε βλέπω πολύ καλό. Το διοχετεύει μέσα, όχι στα σώματα, μέσα καταρχήν στις σωλήνες του νερού. Σωστά. Έτσι. Σωστά. Μάλιστα. Και ζεσταίνεται όλο το σπίτι. Και όχι μόνο. Και τι άλλο ζεσταίνεται? Έχουν εξελιχθεί τόσο τα συστήματα που όχι μόνο ζεσταίνεται το σπίτι, απλά μπορούμε να διαχειριστούμε την ενέργεια, δηλαδή να ανάψουμε τη σόμπα ή το τζάκι μας το πρωί και να έχουμε την ενέργεια αυτή διαχειρίσιμη το απόγευμα, την άλλη μέρα, αναλόγως πώς θέλουμε να τη διαχειριστούμε. Μάλιστα. Αυτό δηλαδή το βάζουμε, ας πούμε, σε ένα μέρος κοντά εκεί που είναι όχι απαραίτητα. Πώς θα φεύγουν οι σωλήνες για να πάνε μέσα στο... Το μόνο θέμα είναι το αισθητικό, αν ο χώρος το επιτρέπει. Από εκεί και έπειτα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και συνδέεται και στην αυτόνομη θέρμανση. Στο κεντρικό σύστημα, ναι, στην αυτόνομη θέρμανση. Σωστά. Συνδέεται στην αυτόνομη θέρμανση. Δεν χρειάζεται δηλαδή καυστήρα. Όχι, δεν χρειάζεται. Όχι, θέλω να πω, ας πούμε, αν είναι ένα σπίτι με 3 διαμερίσματα και έχει 3 αυτόνομες, πώς το λένε, θερμάνσεις σε κάθε διαμέρισμα. Ναι. Μπορεί να το συνδέσει σε κάθε άμα το βάλει σε ένα, να λειτουργεί μόνο γι' αυτό. Δεν χρειάζεται να το βάλει κάτω στο καυστήρα. Συνήθως αυτές οι περιπτώσεις δεν είναι πολύ εφαρμόσιμες λόγω του ότι δεν μπορεί να βάζει ένας ξύλας για 3 διαμερίσματα. Συνήθως έχουν να κάνουν με αυτόνομες θερμάνσεις. Άρα δεν μπορεί να μπει στο ανάποδο, δεν μπορεί να μπει. Στην πολυκατοικία δεν μπορεί να μπει. Δεν μπορεί να μπει, αυτό λέμε. Όχι, στην πολυκατοικία μπορεί να μπει ένας λέβητας πιο αυτοματοποιημένος. Ξύλου λέβητας. Ξύλου λέβητας, ναι, και ξύλου λέβητας αλλά και πέλετ. Α, η πέλετ, μάλιστα. Να σας ρωτήσω κύριε Κωνσταντινίδη, γιατί τα βάλαμε όλα στο τραπέζι και απλώσαμε το τραχανάκι και χάθηκε το θέμα. Να το ξαναμαζέψουμε. Λοιπόν, η σόμπα αυτή είναι μέσα στο σπίτι. Σωστά. Εντάξει. Σωστά. Και αφορά μόνο, ας πούμε, σε πρώτη φάση τις μονοκατοικίες. Σωστό. Σωστά. Βάζουμε λοιπόν κάτω αλλά και τα διαμερίσματα βεβαίως. Τα διαμερίσματα με αυτόνομη θέρμανση λέμε. Σωστά. Και τα διαμερίσματα με αυτόνομη θέρμανση. Δεν μας ακούτε. Ναι, γιατί... Κύριε Αναγουστάκη, μας ακούτε? Σας ακούω. Γιατί είναι το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω. Πάμε στα διαμερίσματα με αυτόνομη θέρμανση. Πού θα πάνε αυτοί οι σωλήνες δηλαδή που θα φύγουν από τη σόμπα? Θα πάνε στο συλλέκτη, στο σημείο δηλαδή που μπαίνουν οι σωλήνες στο σπίτι για να αρχίσουν να διακλαδώνονται σε κάθε σώμα. Είστε και εκεί. Βέβαια. Είναι και εκεί. Και να πούμε και ποιο είναι το οικονομικό όφελος. Καλά, αυτό ότι είπαμε, μας ενδιαφέρει η οικολογία και το περιβάλλον. Δεν μας ενδιαφέρει το οικονομικό. Και είναι εναλλακτικό το ξύλο. Είναι εναλλακτικό το ξύλο. Όπως είπε και ένας φίλος της Δεδεατής, τα δάση που μείναν τόσα χρόνια θα τα τσακίσουμε. Ναι, αλλά μας πει πόσο κοστίζει η μετατροπή. Αυτό θέλω να πω. Όχι, μισό λεπτό. Όχι, δεν υπάρχει μετατροπή εδώ. Άρα, λοιπόν, κύριε Κωνσταντινίδη, με συγχωρείτε, είναι διπλή η θέρμανση. Παίρνεις και τη ζέστη από τη σόμπα, παίρνεις και τη ζέστη από τα καλοριφέρ. Σωστά. Είναι και το αισθητικό. Η φωτιά που δεν πάβει να είναι φωτιά μέσα στο σπίτι. Ναι, βέβαια. Κύριε Κωνσταντινίδη, επαναλαμβάνω.
η σόμπα είναι μια σόμπα μεγάλη για να μπορέσει να. Όχι ιδιαίτερα, ανάλογα τις ανάγκες. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερα μεγάλο. Για τα 100 τετραγωνικά δηλαδή πόσο θέλει, ας πούμε. 50 επί 50, δεν έχει ιδιαίτερες διαστάσεις. Α, και πόσα κιλά είναι το βάρος της? Αυτό ποικίλει από 150 κιλά έως και 300 ανάλογα τα. Άρα 150 κιλά βγάζει 15, πώς το λένε, έτσι. Κιλοβάτ. 15 κιλοβάτ. Το πρόβλημα, κύριε Κωνσταντινίδη, τις γυναίκες πώς θα τις πείστε για τα μπουριά και τη μαυρίλα? Τις πείθουμε γιατί η ανάγκη για κάτι εναλλακτικό είναι πραγματική και η διαφορά. Όχι, από το σπίτι μέσα βγαίνουν ή μπορούμε να το βγάλουμε κάπως αλλιώς? Αυτό έχει να κάνει σε κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Πού θα μπει, Πάντα αυτό είναι το πρόβλημα, σου είπα και πάλι. Τη γυναίκα σου αφήσει με τα μπουριά. Για να γυρίσουμε μέχρι 4 λεπτά μιλάμε με τον. Ολοκληρώστε. Τις έχουμε συμμάχους. Κύριε Κωνσταντινίδη, μιλάμε μόνο 4 λεπτά. Σας παρακαλώ, δώστε μου ακόμα 2 λεπτά. Θέλω να ρωτήσω 2-3 πράγματα. Παρακαλώ. Αυτή η σόμπα δηλαδή έχει ενσωματωμένο στο πίσω μέρος της ένα δοχείο με νερό. Εναλλάκτης λέγεται, σωστά. Καταλαβες. Έχει ενσωματωμένο στο πίσω μέρος ένα δοχείο με νερό. Σωστά. Έχει κυκλοφορητή. Σωστά. Έχει δηλαδή ένα μηχάνημα που κυκλοφορεί το νερό. Νομίζω ότι ούτε να την είχε σχεδιάσει. Άμα με την ψάχνω τη δουλειά. Και πηγαίνει αυτός ο κυκλοφορητής, ένα λεπτό σοφάκι, πηγαίνει το νερό μέσα στα στις σωλήνες. Και από τις σωλήνες πάνε μέσα στα σώματα. Και στο ζεστό νερό. Και όπως λέει και ο Ιορδάνης και στο νερό χρήσης. Καλά, εντάξει. Και όπως λέει και ο Ιορδάνης και ζεσταίνεσαι από τη σόμπα και ζεσταίνεσαι και από τα σώματα. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Αναγνωστάκη. Πόσο κάνει αυτή η σόμπα? Πόσο κάνει αυτή η σόμπα, κύριε Κωνσταντινίδη? Από 1.200 ευρώ και οι τιμές τους μπορεί να φτάσουν και τις 4.000 ανάλογα σε ποιο βαθμό ποιότητα θέλει να φτάσει ο πελάτης. Εγώ ξέρω ότι υπάρχουν και κάτι βουλγάρικες που κάνουν 650. Ναι, απλά εμείς δεν χρησιμοποιούμε προϊόντα τα οποία τα αλλάζει τον επόμενο χρόνο. Οι πιο φθηνές πόσο είναι? Στην αγορά μπορεί να υπάρχουν και με 600-700 ευρώ. Ναι. 600-700 ευρώ. Να πούμε πόσα καίμε σε πετρέλαιο και πόσο καίμε καίγοντας ξύλο. Υπάρχει μεγάλη διαφορά, έτσι. Η πραγματική διαφορά, αν θέλουμε να μιλήσουμε με νούμερα, είναι περίπου 4 φορές κάτω. Δηλαδή, ένας ο οποίος θα ξοδέψει 1.000 ευρώ για πετρέλαιο θέλει 250 ευρώ για ξύλα το maximum. Οικολογικές, εναλλακτικές και οικονομικές, λοιπόν. Και βεβαίως θα πρέπει κάποια στιγμή ο Έλληνας να μπορέσει να μάθει σωστά τη χρήση του ξύλου, γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη άσκοπη κατανάλωση. Λόγω του ότι δεν γνωρίζουμε τα πολύ απλά όπως το εξωτερικό, που σημαίνει ότι δεν καίμε απλά το ξύλο υγρό. Ναι, σωστό. Να σας ρωτήσω, κύριε Κωνσταντινίδη, από πού ήρθατε, αν επιτρέπετε? Από Θεσσαλονίκη. Α, ήρθατε. Εμείς πιο βόρεια έχουμε περισσότερο κρύο και περισσότερες ανάγκες. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και στην Αθήνα μπορείτε να τα βρείτε και σε όλη την Ελλάδα. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Ήταν κατά την άποψή μου το πιο κατατοπιστικό. Να πούμε τον άνθρωπο αφού ήρθε, έχετε κάποια φίρμα που πουλάτε συγκεκριμένες σόμπες? Ναι, η εταιρεία μας λέγεται Αλέξανδρο Τζάκια. Πώς? Αλέξανδρο Τζάκια. Αλλά συνεργάζεστε και με κάποια καταστήματα στα Ναι. Αλέξανδρο Τζάκια. Εντάξει. Σωστά. Να είστε καλά, γιατί κάνατε μεγάλο δρόμο για να έρθετε εδώ να μας ενημερώσετε. Και εσείς να είστε καλά και αλλά ήταν πολύ εντυπωσιακό αυτό που μας είπατε. Πιο πολύ απ' όλα. Μπορώ να σου πω ακόμα και από τις πολιτικές αναλύσεις. Γιατί εκτός από την πολιτική, πρώτα υπάρχει ζωή. Είμαστε ζώα πρώτα. Φύση. Να ζήσουμε πρώτα και μετά να κάνουμε πολιτική. Πώς θα ζήσουμε με αυτό το κρύο? Μπορεί να ζήσουμε με αυτό το κρύο? Ολοκληρώστε. Βάλτε μια τελεία και μετά το διάλειμμα θα συνεχίσουμε. Πάμε.